Κάποιο λεπτάκι προσοχή σας, για τους και νόμοι φωνή μου. Και η εμόνη εδώ σιγά σιγά. Είμαστε μέσα σε ένα πανεπιστήμιο, μια μικρή κοινότητα και δεν καταφέρνουμε να κάνουμε μια γενική συνέλευση. Δεν καταφέρνουμε μόνοι μας να τα έχουμε. Κλειστές οι πόρτες, ανοιχτές οι πόρτες, είναι ένας ευκαιρίες εν τέσσερις. Και δεν πρέπει να διεκδικήσουμε την κοινό πίσω. Αν δεν αλλάξουμε μυαλά και του χρόνου και του άλλου χρόνου, η σημαία είναι να κοιμάμε δεν θεωρούμε. Έτσι είναι η κατάσταση. Ζούμε σε δημοκρατία νομίζω. Εκτός και αν διαφωνεί κανένας. Αλλά σε κάποιους συμφέρει η κατάσταση. Συμφέρει ο φανατισμός. Συμφέρουν τα καρδιοσυντήρια. Πρέπει να φανατίσουμε τον κόσμο μας. Να πούμε πρώτοι, να πανηγυρίσουμε.